Να κάνω μια θεματική είσοδο. Γεια σας παιδιά! Γεια σας παιδιά! Είμαι ο Ράμπι, όχι. Γεια σας παιδιά! Ανέκδοτο της ημέρας. Τι διαφορά έχει ένα ψυγείο από ένα νεκρό μωρό? Το ψυγείο δεν μπορείς να το γαμίσεις. Γεια σας παιδιά, μου Ράμπιτ, και σήμερα να μιλήσουμε. Γεια σας παιδιά, μου Ράμπιτ, και σήμερα να μιλήσουμε για τους μηνυματάκηδες και τους ματάκηδες. Είμαι παντού μουνόπα να σας βλέπω. Οπότε σήμερα να μιλήσουμε για τους μηνυματάκηδες και τα είδη τους. Yo bitch. Νούμερο 1. Για αρχή ας πάρουμε τον τύπο που ό,τι και να του στείλεις πεθαίνει στα γέλια με ό,τι και να του γράψεις και του φεύγει ο κόλλος στο γέλιο. Φυσικά υπάρχει πάντα η περίπτωση που του φεύγει το γέλιο στον κόλλο, αλλά anyway. Γιατί γελάς ρε? Πες μου λίγο, πού ακριβώς είναι το αστείο? Να πας να γαμηθείς μουνόπανο! Και συνήθως αυτοί οι τύποι θέλουν αριστερό uppercut στο μουνί με μια καρέκλα. Νούμερο 2. Είναι η εγκόμενα που λαμβάνει μήνυμα από το δικό της ότι χωρίσανε και την πιάνει μουνόπλακα. Πατατράκ, κοκομπλόκο και μπλόκο. Σηκώστε τα χέρια ψηλά μουνόπανα είπα! Έλα. Στο λαγέρι, ναι. Γεια! Έχεις μήνυμα. Δικός μου θα είναι. Το μαλάκα με χώρισε ο μαλάκας. Ο Πούστης ο Καριόλης με χώρισε ο Πούστης. Με έκανε να πετάξει το κινητό μου ο μαλάκας. Έκανε πόσα λεφτά? Καριόλα, ξέρεις ότι κανείς δεν σε έκανε να το πετάξεις. Χωρίζουμε. Νούμερο 3. Ο τύπος που όταν γράφει μήνυμα δεν του καίγεται καρφάκι για τίποτα και δεν ενδιαφέρεται για τίποτα. Και όταν λέω τίποτα εννοώ τίποτα. Πεθαίνει η μάνα σου. Στα αρχίδια μου. Τον παππού στον πάτησε αμάξι τώρα. Στα αρχίδια μου. Σου κλέβουν το σπίτι. Βαράνε τη μάνα σου. Στα αρχίδια μου. Κάποιος σου χακάρει τον κωδικό του Facebook. Τι λες τώρα? Αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να πάθουν έμπολα καθώς παίζουν τόμπολα. Και καθώς τους πατάει ένα λαφόρο και τους χαμάει τα εντόστια. Είμαι καλός άνθρωπος. Νούμερο 4. Ο τύπος που όταν του μιλάς και κάνετε μια σοβαρή κουβέντα σε γράφει στην μπούτσα του. Και εσύ του βγάζεις τον πόνο σου για τόσα πράγματα που σε απασχολούν τον τελευταίο καιρό και απλά αυτό σε γράφει στην μπούτσα του. Πάμε να το δούμε. Yo bitch. Ρε φίλε, τον τελευταίο καιρό δεν είμαι καθόλου καλά, γι' αυτό έχω αρχίσει και πίνω και ποτάκι γάμισε τα. Είμαι χάλια τελείως, πολύ χάλια, πολύ χάλια, είμαι πάρα πολύ χάλια. Έχει πεθάνει η μάνα μου, ο πατέρας μου, έχουν πεθάνει τα πάντα και εγώ απλά δεν μπορώ να κάνω κάτι. Μπορείς να μου πεις τη γνώμη σου γι' αυτό? Τι είπες, δεν σ' ακούγα? Θέλω να πω ότι τον τελευταίο καιρό όλοι με παραμελούν και με γράφουν στην μπούτσα τους και δεν ξέρω τι να κάνω. Δηλαδή για κάποιο λόγο όλοι δεν ενδιαφέρονται για μένα. Να ξέρεις, εγώ πάντα θα είμαι δίπλα σου και θα είμαστε φίλοι και θα σε βοηθάω σε ό,τι και αν χρειαστεί. Απλά ξαναπες λίγο τι έλεγες πριν γιατί δεν άκουγα. Τι? Yo bitch. Παράτα το γαμμένο το κινητό, ο φίλος σου σε έχει ανάγκη. Σε έχω ανάγκη. Στην μπούτσα μου σε γράφω. Νούμερο 5. Αυτός που δεν έχει ιδέα πώς να ανοίξει ένα μήνυμα, πώς να κλείσει ένα μήνυμα, πώς να γαμίσει ένα μήνυμα. Πλάκα κάνω, δεν έχω γαμίσει ποτέ ο μήνυμα. Yo bitch. Ρε φίλε, έλα εδώ λίγο, μου έχει στείλει κάποιος ένα μήνυμα, δεν ξέρω πώς να το ανοίξω. Τι λέει εδώ? Μπορείς να έρθεις λίγο? Τι λέει? Η μάνα μου πεθαίνει. Ρε, έλα λίγο βοήθαμε σε παρακαλώ. Ποιο κουμπί πατάω για να δω το γαμημένο μήνυμα? Έχω ένα μήνυμα. Ρε, έλα ξεκλείδωσε το μία. Αγόρι μου, έλα λίγο, δεν βλέπω εδώ πέρα τι λέει, αγόρι μου, έλα λίγο, σου πω κάτι, δεν βλέπω τι λέει εδώ, έλα λίγο. Αγόρι μου, εδώ πέρα, αγόρι μου, έλα λίγο εδώ πέρα, δεν βλέπω τι λέει, αγόρι μου, έλα εδώ λίγο, βι. Άμα δεν έχεις ιδέα από τηλέφωνα, πάρτα και βάλτα στον κόλο σου, μολάκα. Και εδώ είμαστε στο νούμερο 6, Νούμερο 6. Αυτός ο τύπος που είναι πάρα πολύ ενθουσιασμένος επειδή του έστειλες και από την τόσο μεγάλη χαρά που έχει πάρει που του έχει στείλει, έχει φτάσει σε σημείο να τραβήξει μαλάκια για πάρτι σου. Ναι, ας το δούμε. Του στείλε μήνυμα. Για να δούμε. Μου έστειλε μήνυμα. Γεια, τι κάνεις? Όλα καλά αγάπη μου, καλά είμαι. Θαυμαστικό, πολλά φιλάκια. Όπα, κάτσε φίλε, εσύ σε λίγο θα με γαμίσεις. Calm down bitch. Calm down, bitch! Ηρέμησε λίγο, bitch! Παραλία ήθελα να πω φυσικά. Ηρέμησε λίγο παραλία! Ή μήπως σε λένε Λία? Νούμερο 7. Η κλασική φάση που έχεις βγει με τους φίλους σου. Βλέπετε μια γκόμενα η οποία θέλει πούτσο και ο ένας παίζει μπουνιές με τον άλλον για το ποιος θα την πρωτογαμίσει. Ποιος θα την κάνει πρώτο σαν στο Facebook, ποιος θα της κάνει το πρώτο like για καλή εντύπωση και ποιος θα της γαμίσει τη μάνα! Hey, μου έστειλε. Σε μένα έστειλε μόνο.
Σε μένα έστειλε μουνί. Σε μένα, μόνο σε μένα έστειλε. Ναι, εσύ που κοιτάς. Σε μένα έστειλε, ναι. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Φιλέ, να σου πω κάτι. Δεν έστειλε μόνο σε σένα. Έστειλε και σε μένα και στο φίλο στον Μπάμπη και τον Μίτσο και τον Κώστα και τον Αλέξανδρο και τον Σοφοκλή. Και στη μάνα σου έστειλε γιατί είναι λεσβία. Και ξέρεις γιατί έστειλε σε όλους. Γιατί πολύ απλά είναι πουτάνα! Oh yeah baby. Και πιστεύω αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Και άμα δεν σας άρεσε. Oh yeah baby. Oh, αυτή με κράζει. Μάλλον με θαυμάζει. Γεια χαρά! Να! Πλάκα κάνω. Γεια χαρά! Να!